Γεια σας. Ξέρετε όλοι το παιχνίδι του Watch Dogs και που ρυθεύει πράγματα, οχήματα, μηχανάκια και λοιπά. Και έτσι λοιπόν θα κλέψω κι εγώ ένα μηχανάκι με αυτό εδώ το σιλεράκι. Ναι. Και πάμε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, βάζουμε αυτό εδώ μέσα. Τραβάμε προς τα έξω, πάμε κάτω, τραβάμε πάνω και... Λοιπόν, τώρα... έλα εσύ τώρα, εγώ δεν ξέρω να ανοίγω, δεν ξέρω να βγάλω μηχανάκια, είμαι και βέβαια εδώ. Ναι, και έλα εσύ να το οδηγήσεις. Εντάξει. Και να συνηθείτε μόνο με αυτά. Έλα.